Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο WarClips και σήμερα πάμε να φτιάξουμε αυτήν εδώ την κατασκευή. Είναι ένα μεσονικό πηγάδι, όπως βλέπετε, με κάποιες πέτρες, κάποια χαλάσματα, πετρόχτιστο. Δεν του έχω βάλει σκηνάκι, υποτίθεται είναι κάπως κατεστραμμένο παλιό, εγκαταλελειμμένο. Οπότε θα σας δείξω έναν τρόπο, όπως το φτιάχνω εγώ, πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα τέτοιο μεσονικό πηγάδι εύκολα, γρήγορα στο σπίτι. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για αυτήν εδώ την κατασκευή είναι σίγουρα ένα μολυβάκι, ένα κέρμα, ένα φύλλο χαρτί περίπου 2-3 χιλιοστά, είναι μοκετόχαρτο. Θα χρειαστείτε μία οδοντογλυφίδα, φυσικά ένα κοπίδι, το οποίο να είναι είτε μικρό είτε μεγάλο, αρκεί να κόβει, να είναι καλό, ένα χάρακα και θα χρειαστείτε και μία κόλλα. Η συγκεκριμένη κόλλα δεν ενδείκνυται για τις κατασκευές, γιατί όπως έχω διαπιστώσει καίει το μακετόχαρτο, αλλά στην προκειμένη περίπτωση δεν μας απασχολεί, γιατί θα μας βοηθήσει κυρίως, γιατί η κατασκευή θα είναι παλιά. Οπότε θα τα κάνω αυτά λίγο στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε το μακετόχαρτο, ένα μακετόχαρτο περίπου να είναι 12x12, δεν μας απασχολεί γιατί θα κοπεί. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε καταρχήν τη βάση όπου θα μπει το πηγάδι. Είναι περίπου, για να δούμε, μια βάση είναι καλή στα 5, επί, να την κάνουμε λίγο μακρόστενη, 5x6,5, 5x6,5, οπότε πάμε να κόψουμε 5x6,5. Εδώ είναι το 6,5 και εδώ είναι το 5. Λοιπόν, πάμε με προσοχή. Όποτε κάνετε κατασκευές, καλό είναι να χρησιμοποιείτε ένα χάρακα και το κοπίδι για να μπορείτε να κόβετε πιο εύκολα, για να μην σας βγαίνει στραβό το μακετόχαρτο κατά την ώρα που το κόβετε. Οπότε θα ξεκινήσω να κόβω. Αρχικά θα κόβετε ήρεμα το μακετόχαρτο, απαλά, μέχρι να πάρει τη φορά, και συνέχεια θα πιέζετε όλο και περισσότερο μέχρι να περάσει. Είναι καλό να έχετε στο σπίτι μια επιφάνεια κοπής, για να μην τραυματίζετε τα έπιπλα από κάτω. Λοιπόν, κόψαμε τη μία πλευρά, τώρα πάμε να κόψουμε και την άλλη πλευρά. Για να δούμε. Όπως βλέπετε, κόπηκε πάρα πολύ ωραία. Το κρατάμε αυτό, δεν το πετάμε, θα το χρησιμοποιήσουμε σε λίγο. Και έχουμε τη βάση μας. Όπως βλέπετε, είναι μια απλή βάση μακετόχαρτου, η οποία θα χρησιμοποιηθεί για να τοποθετηθούν πάνω τα τουβλάκια, όπως θα τα αποκαλώ εγώ, για να χτίσουμε το πηγαδάκι μας. Λοιπόν, τώρα έχουμε τη βάση μας. Πάμε να κόψουμε μικρά τουβλάκια, όπως θα δείτε εδώ πέρα. Πάμε να κατασκευάσουμε αυτά εδώ, δείτε το, γύρω. Τα έχω κόψει ένα-ένα και τα έχω κολλήσει. Το έχω κάνει χτιστό. Οπότε θα κάνουμε και εμείς εδώ πάνω, το κάνουμε χτιστό. Κρατάμε τη βασούλα μας στην άκρη και πάμε να κόψουμε μικρά κομματάκια. Θα επιλέξω αυτή την πλευρά εδώ. Ας το τραβήξω και με γραμμές. Να δούμε. Θα το κάνω περίπου τόσο παχύ. Εδώ. Είναι καλά. Πάλι εκεί στα 6,5 εκατοστά, όσο μπορεί να κάνει και εξοικονόμηση του χαρτιού, της μοκέτας, γιατί του μακετόχαρτου, γιατί θα το χρειαστείτε. Ακόμα και τα πιο μικρά κομματάκια χρησιμεύουν. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε καλά μια λωρίδα, όσο το δυνατόν ευθεία. Όπως σας είπα, μην πιέζετε πάρα πολύ για να σας βγει. Η μία ευθεία κόπηκε. Οπότε έχουμε μία, θα χρειαστούμε περίπου 6, κόφτε 6 να έχετε 6-7, για να είμαστε καλυμμένοι.
πάμε να τραβήξουμε και τις άλλες γραμμούλες μας, τις άλλες λωρίδες, για να φτιάξουμε τα τουβλάκια που θα μας βοηθήσουν να χτίσουμε το πηγάδι. Λοιπόν, με την ίδια τακτική, ελαφρά στην αρχή και πιέζουμε. Δεν πειράζει να χαλάσει λίγο στην άκρη, όπως εδώ μου χάλασε εμένα. Θα το απομακρύνουμε αυτό το κομμάτι. Πάμε να κόψουμε κι άλλα. Μετά υπολογίζετε και με δωμάτια άμα δεν θέλετε να χάνετε χρόνο όπως εγώ. Οπότε τραβάμε άλλη μία εδώ λωρίδα. Ωραία. Πάμε να κόψουμε και από εδώ την άλλη του πλευρά. Δυστυχώς μας κόβεται λίγο εδώ, δεν πειράζει. Έχουμε ήδη 1, 2, 3. Πάμε να κόψουμε άλλα 3. Ας έχουμε πληθώρα για να μπορούμε να έχουμε και επιλογές. Κάποιο καλύτερο κομμάτι, κάποιο χειρότερο. Οπότε αυτό είναι το τέταρτο. Το τέταρτο που κόβουμε. Το έκοψα. Ωραία. Ωραία, πάει και αυτό το κομμάτι. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Πάμε να κόψουμε άλλα 2. Πιστεύω θα μας φτάσουν 6 κομμάτια. Θα το δούμε στην πορεία. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Πάει ένα ακόμα κομμάτι. Και ένα τελευταίο. Πιστεύω θα μας φτάσουν. Θα δούμε. Κόβουμε καλά. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 κομμάτια. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε το κάθε κομμάτι, όπως βλέπετε, και το κόβουμε όσο μπορούμε το δυνατόν πιο ίσια μεταξύ τους. Δηλαδή, θα τα ενώσω και θα προσπαθήσω, αν γίνει, να τα κόψω με τον ίδιο τρόπο, στο ίδιο μέγεθος. Δείτε εδώ. Τα έχω. Θα κάνω περίπου τόσο το κάθε τουβλάκι. Ανοίγω λίγο παραπάνω το κοπίδι. Πιέζω λίγο με προσοχή γιατί είναι λίγο δύσκολο. Για να δούμε. Βλέπετε, βγήκανε τα 5 πρώτα τουβλάκια. Συνεχίζουμε τον ίδιο τρόπο στα επόμενα 5. Συνεχίζουμε τον ίδιο τρόπο στα επόμενα 5. Βγήκαν άλλα τουβλάκια εδώ πέρα. Μερικά που θα σας χαλάσουν, δεν πειράζει. Θα τα φτιάξετε εσείς, θα φτιάξετε καινούρια. Πάμε λίγο να τα ενώσουμε γιατί μας φύγανε. Οπότε συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο να φτιάξουμε μερικά ακόμα τουβλάκια. Αυτά εδώ που βλέπετε. Φύγανε και μερικά τουβλάκια από εδώ. Θα τα πάμε στην άκρη. Βλέπετε, πιστεύω είναι αρκετά τα τουβλάκια, οπότε δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Να σκόψουμε και μερικά τουβλάκια ακόμα. Το πάω αργά γιατί μερικά ξεπλουδίζουν.
όπως θα δείτε. Οπότε να συνεχίσω. Κόψαμε μερικά ακόμα. Θα τελειώσουμε και τις 6 εδώ πέρα λωρίδες που έχω ετοιμάσει, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας λείψει κάποιο τουβλάκι. Να μην μπούμε πάλι στη διαδικασία να κόβουμε λωρίδες και καινούργια τουβλάκια. Λογικά, όπως τα βλέπω, αυτά θα μας βγουν άλλα 5 και 5, 3 φορές ακόμα. Άλλες 2 φορές θα κόψουμε, άλλες 3. 2 φορές, 3 φορές θα μας βγουν τουβλάκια καινούργια. Έτοιμα τα καινούργια μας τουβλάκια. Πάμε και στο τελευταίο, περίπου στη μέση. Και έχουμε τα τουβλάκια μας. Όλα αυτά εδώ θα τα χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε σε αυτήν εδώ τη βάση, θα χτίσουμε το δικό μας μεσαιωνικό πηγάδι. Να τονίσω ότι το πηγάδι αυτό είναι για παιχνίδια επιτραπέζια. Συνήθως, αν έχετε ακούσει κάποιο παιχνίδι όπως είναι το Warhammer, και χρησιμοποιούμε κάποια unit αυτόνομα, τα οποία τα βάζουμε σε ένα terrain, σε κάποιο field και μας βοηθούν στην εξέλιξη του παιχνιδιού, είτε σαν ομορφιά είτε για κάποιο σκοπό. Λοιπόν, τώρα, επειδή εγώ θέλω να κάνω ένα κύκλο εδώ πέρα, θα πάρω το κέρμα αυτό εδώ και θα το βάλω περίπου στη πάνω δεξιά μέση και πάνω δεξιά, δηλαδή όχι ακριβώς στο κέντρο, λίγο πιο πάνω, για να έχει έτσι κάπως μια αισθητική. Χαράζω γύρω γύρω με το μολύβι το κέρμα για να βγει ένα ωραίο κυκλικό σχήμα. Το βλέπετε? Πώς βγήκε? Κυκλικό. Και πάνω σε αυτό ξεκινάμε με τα τουβλάκια που έχουμε και χτίζουμε. Πολύ απλά και εύκολα. Θα πάρω εγώ την κόλλα με προσοχή και θα ξεκινήσω. Μπορεί να μας χυθεί, οπότε να έχετε πάντα δίπλα σας ένα χαρτί στο οποίο θα μαζεύετε ό,τι δεν σας χρειάζεται. Λοιπόν, θα πάρω αργά θα ξεκινήσω, θα ρίξω, βλέπετε, γύρω γύρω. Μη σας απασχολεί αν πέσει λίγο παραπάνω, δεν πειράζει. Δεν θα χαλάσει την κατασκευή γιατί είναι μεσαιωνικό, οπότε συμφέρει να φαίνεται λίγο παλιό, λίγο κατεστραμμένο. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα τουβλάκια μας. Τι κάνουμε? Ξεκινάμε και χτίζουμε. Τώρα έβαλα το πρώτο μας τουβλάκι, όπως βλέπετε. Το είδατε? Πάμε να συνεχίσουμε κυκλικά, καθόλου το περίγραμμα, το περίγραμμα που έχουμε πάνω στη μοκέτα, αυτή είναι εδώ τη μικρή, και ξεκινάμε σαν χτίστες και εμείς και χτίζουμε ανάλογα. Είναι λίγο κουραστική δουλειά, αλλά το αποτέλεσμα είναι φανταστικό. Το κάνουμε γύρω-γύρω, όπως βλέπετε, γύρω-γύρω, σαν κανονικοί χτίστες. Ερχόμαστε, συνεχίζουμε, πάει και αυτό. Το καλό με αυτήν την κόλλα ότι δεν στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, οπότε έχουμε το χρόνο να αντζαστάρουμε κιόλας τις αποστάσεις για να μας βγει πιο ωραίο και πιο κυκλικό το σχήμα. Συνεχίζουμε. Λίγο αντζαστάρω. Είναι μια κουραστική διαδικασία, αλλά πρέπει να γίνει. Και τώρα θα πάρω ένα ακόμα κομματάκι, θα πάρω ένα μικρό κομματάκι που βρήκα εδώ, για να συμπληρώσω το κενό. Το βλέπετε? Πώς βγήκε? Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο
συνεχίζουμε και χτίζουμε την πάνω ακριβώς σειρά. Ρίξαμε την κόλλα. Προσπαθήστε τώρα, εδώ θέλει προσοχή για να μπορέσει να σας βγει το κτίσμα, ότι όντως είναι κτιστό. Μην πάτε και βάλετε ακριβώς το ένα τουβλάκι πάνω στο άλλο, δηλαδή σε αυτήν εδώ, έτσι όπως είναι, να βάλετε ακριβώς το ένα πάνω στο άλλο. Θα το βάζετε στο κενό που σχηματίζεται ανάμεσα. Εδώ, που δείχνουμε το μολύβι. Εδώ ανάμεσα, όχι εδώ πάνω, ανάμεσα. Κάθε φορά ανάμεσα στα κενά. Οπότε συνεχίζουμε και κάνουμε το ίδιο πράγμα. Ανάμεσα στα κενά. Συνεχίζουμε. Θα δείτε στο τέλος τι βγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Εδώ θα χρησιμοποιήσω ένα πιο μεγάλο κομμάτι. Βλέπετε, τώρα ήθελα ένα πιο μεγάλο κομμάτι και μου βγήκε, δείτε το πως βγαίνει, σαν να είναι πετρόχτιστο. Συνεχίζουμε για ακόμα 2 κυκλικά περιγράμματα με αυτόν τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσουμε επάνω. Και φτάσαμε, μόλις τελειώσαμε το χτίσιμο του πηγαδιού, την ανέγερση, δείτε το πως έχει γίνει κυκλικά, το βλέπετε, και είναι έτοιμο. Έχουμε χτίσει το πηγαδάκι μας και τώρα τι μας μένει? Αυτό που μένει να κάνουμε είναι να βάλουμε 2 δοκάρια για να μπορέσουμε να στηρίξουμε στο πηγάδι το υποτιθέμενο κουβά με το σκοινί του. Οπότε τι κάνουμε, το αφήνουμε αυτό για λίγο στην άκρη και ερχόμαστε πάλι στο μακετόχαρτο που, όπως σας είπα, μην πετάτε κανένα κομμάτι, όλα χρησιμεύουν, και θα κόψουμε 2 μικρές άκρες, οι οποίες θα είναι τα 2 δοκάρια μας. Με τον ίδιο τρόπο που σας είπα πάντα, πιέζετε ελαφρά να χαράξετε πρώτα το μακετόχαρτο ώστε να πάρει τη φόρα και μετέπειτα συνεχίζετε. Δείτε το, έκοψα ένα ωραίο κομματάκι και αυτό πόσο είναι, μετρήστε το άμα θέλετε να είστε και ακριβείς, είναι 5,5 εκατοστά. Οπότε εγώ θα το κόψω στα 2,2 είναι καλά. 2,2 στο καθένα για μένα είναι καλά για την κατασκευή μου. Ανάλογα και το μέγεθος της κατασκευής, έτσι που κάνετε. Εγώ θα το κόψω στα 2,2. Δείτε το όπως θα δείτε. Εδώ είναι στα 2,2 περίπου. Οπότε ερχόμαστε και στα 2,2 εδώ και το ίδιο και εδώ στα 2,2 εδώ. Οπότε ερχόμαστε, αυτό το κομματάκι δεν μας ενδιαφέρει πλέον, το χρησιμοποιούμε μήπως χρειαστεί για αργότερα και κόβουμε και αυτό εδώ το κομμάτι στη μέση. Κόβουμε το κομμάτι μας στη μέση και έχουμε τα 2 πρώτα μας ξυλάκια. Ερχόμαστε τώρα εδώ
Και τι κάνουμε? Θα έρθουμε να κολλήσουμε ένα εδώ και ένα από την άλλη πλευρά. Ωραία, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τα δύο μας δοκάρια. Θα βρω εγώ δύο καλά σημεία. Θα βάλω ένα σημείο, θα το βάλω εδώ. Είναι καλά. Και ένα ακόμα σημείο θα το βάλω εδώ. Είναι και εδώ καλά. Πάμε να τα κολλήσουμε. Κολλάμε το πρώτο μας δοκαράκι, όπως βλέπετε. Προσπαθήστε να είναι ίσο, δείτε με ένα που έχει στραβώσει. Οπότε τι κάνω, έρχομαι το ισιώνω. Κρατήστε το αν χρειαστεί για κάποια λεπτά, δευτερόλεπτα. Ίσιο. Ερχόμαστε, κολλάμε και από την άλλη πλευρά. Προσπαθήστε να είναι ίδια η απόσταση. Να μην δηλαδή το ένα πιο κοντά εδώ και το άλλο ακριβώς δίπλα. Να έχουν ίδια απόσταση για να μπορέσουμε να κάνουμε μια ωραία κατασκευή. Ωραία. Και όπως βλέπετε, αφού φτιάξαμε στο πηγαδάκι μας τα δύο αυτά, ερχόμαστε και παίρνουμε μια απλή οδοντογλυφίδα. Τι θα κάνουμε με την οδοντογλυφίδα? Ερχόμαστε, κόβουμε τις άκρες της. Δεν μας χρειάζονται. Κόβουμε και την άλλη άκρη της. Δεν μας χρειάζεται. Και έχουμε αυτήν εδώ την οδοντογλυφίδα. Υπολογίζουμε στο περίπου πόσο χρειάζεται, γιατί αυτή η οδοντογλυφίδα θα είναι το δοκαράκι μας για να μπει εδώ πέρα ανάμεσα. Οπότε υπολογίζουμε, για να κάνω τον υπολογισμό μου, είναι κάπου εδώ, οπότε ερχόμαστε, το σπάμε και έχουμε ένα ωραίο δοκαράκι, το οποίο θα έρθει και θα κολλήσει πολύ ήρεμα και ωραία εδώ ανάμεσα. Θα το κάνω λίγο πιο μικρό, γιατί νομίζω θα διευκολύνει την κατάσταση να γίνει λίγο πιο μικρό. Για να δούμε τώρα. Λίγο ακόμα, για να μπορέσουμε να μην μας σπρώχνει τα ξύλα μας πολύ προς τα έξω. Οπότε, δείτε το. Ερχόμαστε και θα το βάλουμε εδώ ανάμεσα. Ερχόμαστε, παίρνουμε πάλι την κόλλα μας και ρίχνουμε λίγο κόλλα στη μία πλευρά και λίγο κόλλα στην άλλη μας πλευρά. Οπότε ερχόμαστε και περνάμε το ξυλάκι ανάμεσα εδώ στα δύο μας ξύλα. Δείτε το πως κόλλησε. Οπότε αφού έχει έρθει, ερχόμαστε και ατζαστάρουμε λίγο τα ξύλα μας. Το βλέπετε, ατζαστάρουμε λίγο τα ξύλα μας για να μπορούμε να το φέρουμε σε μία περίπου ισορροπία. Το βλέπετε, δείτε το. Τώρα, τι μας έχει μείνει? Το βλέπετε το χοροδοκενό? Μια άλλη τσαχπινιά θα το πω εγώ που κάνω είναι η εξής. Έρχομαι και από τα υποτιθέμενα τουβλάκια που μου έχουν μείνει, πάω πάνω στο τερέν και κολλάω, βάζω λίγο κόλλα και βάζω χαλάσματα από το πηγάδι. Γι' αυτό σας είπα ότι είναι καλό, αν μπορείτε, να το κάνετε να φαίνεται παλιό, γιατί υποτίθεται ότι κάνουμε ένα μεσονικό πηγάδι. Οπότε κάνουμε ένα-δυο χαλάσματα, δείτε το. Βλέπετε. Αυτά είναι υποτίθεται χαλάσματα από το πηγάδι. Μπορείτε από το πηγάδι κάλλιστα να αφαιρέσετε κάποιο τουβλάκι, οπότε θα μπορέσετε να το κάνετε ότι είναι κατεστραμμένο, να φαίνεται πιο κατεστραμμένο, πιο παλιό. Θα του βάλω ένα ακόμα τουβλάκι.
το βάλω κάπου εδώ ή κάπου εδώ. Δεν έχει σημασία. Και φτιάχνετε αυτά τα ωραία χαλάσματα. Τώρα, το αφήνετε για κάποια λεπτά να κρυώσει, η κόλλα να σταθεροποιηθεί, μπορεί και ώρα. Ώρα είναι καλά, καλύτερα αφήσει το μία ώρα να σταθεροποιηθεί και στη συνέχεια κάποια ανοίγματα που μπορεί να έχει το πηγάδι ανάμεσα στην κατασκευή. Αυτές θα καλυφθούν, να κάνω λίγο πέρα αυτά, θα καλυφθούν με αυτό εδώ, όπως βλέπετε είναι 2,5 ευρώ, είναι στόκος Duro Stick. Με αυτόν εδώ λοιπόν είναι ο ακριλικός στόκο, θα στοκάρουμε αργά την κατασκευή μας. Γιατί το κάνουμε αυτό? Πρώτον, γιατί την κάνει πιο solid, πιο σταθερή. Κατά δεύτερο, βοηθάει το χρώμα που θα το βάψουμε μετά να μην περάσει μέσα στο μαγετόχαρτο και το κάψει, που συνήθως επιλέγουμε ακριλικά χρώματα για να μην καίει μέσα το φελισόλ. Και κατά τρίτον, μπορούμε να κάνουμε κάποιες τεχνοτροπίες ώστε να φαίνεται πιο παλιό και να καλύψουμε και τα κενά. Οπότε τι κάνουμε? Χρησιμοποιούμε το στόκο, τον οποίο θα τον ανοίξω εδώ μπροστά σας, να δείτε. Δείτε εδώ, με προσοχή. Το βλέπετε, αυτός είναι ο στόκος και με μία οδοντογλυφίδα που χρησιμοποιώ εγώ συνήθως θα έρθω και μπορείτε να το κάνετε με οποιοδήποτε άλλο εργαλείο. Εγώ χρησιμοποιώ συγκεκριμένα οδοντογλυφίδα, όπως βλέπετε, γιατί αυτό με βολεύει. Μπορώ να κάνω διάφορα κόλπα και έρχομαι σιγά σιγά και στοκάρω την κατασκευή μου, ξεκινώντας από τα τυχώματα. Δηλαδή, έχουμε το τύχωμα και αρχίζουμε. Απαλά, αυτό είναι λίγο της υπομονής. Και αρχίζουμε και στοκάρουμε σιγά σιγά όλα μας τα τυχώματα. Όπως θα δείτε, προσπαθήστε να μην σας φύγει ο στόκος πάρα πολύ πάνω στο ίδιο σημείο, γιατί θα δημιουργήσει καρούμπαλα. Οπότε όσο είναι στεγνός, προσπαθείτε να το απλώσετε όσο καλύτερα γίνεται. Απλώνετε το στόκο. Όπως βλέπετε, παίρνω λιγάκι στόκο και το απλώνω γύρω σε όλη μας την κατασκευή. Έτσι μπορείτε να το κάνετε με πινελάκι ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Εγώ προτιμάω σε τέτοιου είδους κατασκευές να χρησιμοποιώ αυτό εδώ το κόλπο, γιατί με βολεύει να βάζω στόκο και μέσα στα ανοίγματα, στα οποία, όπως είπα, θέλω να καλύψω. Οπότε με αυτόν εδώ τον τρόπο, όπως θα δείτε, έρχομαι και καλύπτω κυκλικά όλη μου την κατασκευή. Δείτε το, φαίνεται. Καλύπτω όλη την κατασκευή γύρω. Το ίδιο θα κάνω και στις πέτρες μου, κυκλικά, για τις πετρούλες. Έρχομαι κυκλικά τις πετρούλες μου, ωραία. Αν έχει πέσει πολύ στόχος, τον απομακρύνουμε όσο είναι νωρίς. Και έτσι φαίνεται η κατασκευή μας ότι είναι και πέτρινη και πιο solid και βοηθάει και το χρώμα να πιάσει καλύτερα. Οπότε, με αυτόν εδώ τον τρόπο τελειώνουμε όλη την κατασκευή μας και στο τέλος αυτό που μένει είναι το βάψιμο. Τώρα, το βάψιμο έχω πάρει, εγώ συγκεκριμένα έχω αγοράσει 3 είδη χρωμάτων. Έχω πάρει αυτό εδώ, το καφέ, όπως θα δείτε εδώ πέρα, Raw Brown, το Amber. Έχω πάρει το άσπρο, Titanium White,
και έχω πάρει και ένα ακόμα, το Leaf Green. Αυτά εδώ είναι τα τρία χρώματα που θα χρησιμοποιήσετε και θα σας βοηθήσουν να κάνετε μια κατασκευή, να φαίνεται παλιά, γιατί μπορείτε να βγάλετε γκρι, μπορείτε να βγάλετε πιο ανοιχτό άσπρο, πιο ανοιχτό πράσινο, πιο ανοιχτό καφέ. Καλό θα ήταν να πάρετε και κίτρινο, το οποίο θα σας βοηθήσει να κάνετε κάποιες πιο έτσι, τεχνοτροπίες σε σίδερα, ας το πούμε, σε κατασκευές που υποτίθεται ότι περιέχουν σίδερο και να φαίνονται πιο σκουριασμένες. Τελειώνοντας, σαν αποτέλεσμα, θα έχετε αυτό εδώ. Αυτό εδώ σαν αποτέλεσμα, να απομακρύνω τις βοδιές. Αυτό τελειώνοντας θα είναι το αποτέλεσμα. Το βλέπετε. Να μην ξεχάσω, μια ωραία τεχνοτροπία είναι αυτό εδώ, το λευγεδάκι, όπως θα δείτε εδώ, το οποίο εγώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ το σύρμα, αν το ξέρετε το χρησιμοποιούν συνήθως ηλεκτρολόγοι, να κολλάει τα κυκλώματα σε κάρτες. Το χρησιμοποιώ αυτό εδώ γιατί λιώνει εύκολα και κόβεται και εύκολα. Οπότε εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλω να το κόψω. Θέλω να κόψω ένα πολύ μικρό κομματάκι του, ας πούμε αυτό εδώ το κομματάκι. Θα το λυγίσω. Όπως βλέπετε, λυγίζει πολύ εύκολα, δείτε το. Το λύγησα. Το βλέπετε. Και με λίγη κόλλα θα έρθω και θα το κολλήσω πλάγια στο πηγάδι. Εδώ πέρα. Θέλει λίγο προσπάθεια εδώ μέχρι να κολλήσει. Έρχεστε και το κολλάτε ακριβώς εδώ. Εντάξει. Αφού το κολλήσετε, θα βγει έτσι και όπως προείπα θα έχετε αυτήν εδώ την ωραία κατασκευή. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αυτό ήταν το βίντεο πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα πηγάδι μεσαιωνικό και ελπίζω να τα πούμε την επόμενη φορά. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.